Πρόσφατα, αποχαρακτηρισμένα στρατιωτικά έγγραφα των ΗΠΑ έφεραν στο φως ένα απόρριτο πρόγραμμα που ξεπερνά κάθε φαντασία. Καλώς ήλθες στη Νέα Υόρκη, στη βάση Camp Hero, την έδρα του Project Montauk. Αυτό δεν ήταν ένα απλό πείραμα. Ήταν ένας σκοτεινός στρατιωτικός σχεδιασμός που επιχείρησε να δαμάσει το χώρο, το χρόνο και την ανθρώπινη συνείδηση. Σοκαριστικές μαρτυρίες αποκαλύπτουν ότι επιστήμονες χρησιμοποίησαν παιδιά ως πειραματόζωα, άνοιξαν πύλες στο μέλλον και υλοποίησαν αντικείμενα μέσω του εγκεφάλου μέχρι που όλα βγήκαν εκτός ελέγχου και η βάση εκενώθηκε κάτω από άκρα μυστικότητα. Τι κρύβεται στις σφραγισμένες υπόγειες σύραγγες και γιατί προσπαθούν να το θάψουν εδώ και δεκαετίες? Έχω συλλέξει και διασταυρώσει για σένα τις πιο απίστευτες πληροφορίες. Μείνε μαζί μου για να δεις τι πραγματικά έχει συμβεί και πώς κάποιοι μπορούν να ρυθμίζουν τις ζωές μας. Γεια σου, είμαι η Μέρη Μάρκου, θεραπεύτρια και ιδρύτρια της Ακαδημίας Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Στο κανάλι ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα, ένα την Κυριακή και ένα την Πέμπτη. Μείνε συντονισμένος με έγγραφη και καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Και αν εμφανιστεί στην οθόνη σου και ένα hype, δώσε μας και από αυτό. Η βάση Camp Hero δεν ήταν ποτέ αυτό που φαινόταν. Ενώ στην επιφάνεια παρουσιαζόταν ως μια τυπική εγκατάσταση της αεροπορίας, κάτω από το έδαφος, σε επίπεδα που η επισήμη χαρτογράφηση αγνοεί, εξελισσόταν το πιο τρομακτικό πείραμα στην ιστορία. Στο επίκεντρο όλων βρισκόταν η διαβόητη καρέκλα του Montauk. Δεν μιλάμε για ένα απλό κάθισμα, αλλά για ένα περίπλοκο σύστημα κβαντικών αισθητήρων ποινίων Τέσλα και κρυογενικών συστημάτων, όλα συνδεδεμένα με τον πανίσχυρο πομπό του ραντάρ NAFPS-35. Οι χειριστές της καρέκλας δεν ήταν τυχαίοι. Ήταν άτομα με σπάνιες, σχεδόν τρομακτικές ψυχικές ικανότητες, όπως ο Ντάνκαν Κάμερον. Οι αισθητήρες μετέτρεπαν τις ηλεκτρομαγνητικές δονήσεις των σκέψεών τους σε ψηφιακά δεδομένα, τα οποία το ραντάρ εξέπεμπε με ισχύ εκατομμυρίων βατ. Οι μαρτυρίες των ερευνητών που έσπασαν τη σιωπή τους περιγράφουν κάτι αδιανόητο: τη σωματική υλοποίηση. Όταν ο Κάμερον εστίαζε με απόλυτη διάβγεια σε ένα αντικείμενο, για παράδειγμα ένα σπίτι ή ένα δέντρο, αυτό άρχιζε να εμφανίζεται μέσα στους χώρους της βάσης. Δεν ήταν ολογράμματα. Ήταν ύλη που δημιουργούνταν από το τίποτα, παραβιάζοντας κάθε γνωστό νόμο της φυσικής. Φανταστείτε τη δύναμη, η σκέψη ενός ανθρώπου, ενισχυμένη από μια μυστική κβαντική τεχνολογία, να μπορεί να σκίσει τον ιστό της πραγματικότητας και να φέρει στο εδώ και τώρα οντότητες ή αντικείμενα που δεν έπρεπε καν να υπάρχουν. Ήταν η στιγμή που ο στρατός συνειδητοποίησε ότι ο νους δεν είναι απλώς ένα εργαλείο, αλλά η απόλυτη πηγή ενέργειας που μπορεί να αναδιαμορφώσει το σύμπαν. Όσο όμως προχωρούσαν τα πειράματα, οι επιστήμονες του Montauk παρατήρησαν κάτι παράδοξο. Οι συχνότητες που χρησιμοποιούσαν άρχισαν να συντονίζονται με ένα γεγονός του παρελθόντος που είχε μείνει αιματηρό και ανοιχτό. Σε αυτό το σημείο αξίζει να θυμηθείτε όσα είχαμε πει αναλυτικά στο βίντεο για το πείραμα της Φιλαδέλφια. Εκείνο το πείραμα του 1943 που είχε ως στόχο την αορατότητα του πλοίου USS Eldridge δεν είχε ποτέ κλείσει πραγματικά. Είχε αφήσει μια μόνιμη σχισμή στο χρόνο. Στις 12 Αυγούστου του 1983 το Project Montauk κλείδωσε πάνω σε αυτή τη σχισμή. Μαρτυρίες που προκαλούν δέος περιγράφουν πως οι 2 ναύτες που πήδηξαν από το πλοίο το 1943 βρέθηκαν να περπατούν ξαφνικά στους διαδρόμους του Montauk 40 χρόνια αργότερα. Οι 2 βάσεις, χωρισμένες από δεκαετίες, έγιναν μία. Αυτή η σύνδεση επέτρεψε στο Project Montauk να σταθεροποιήσει τις χρονικές του πύλες. Άρχισαν να στέλνουν ομάδες στο παρελθόν για να επέμβουν σε ιστορικά γεγονότα. Αλλά και στο μέλλον, συγκεκριμένα στο έτος
6.037 για να δουν τι απέμεινε από την ανθρωπότητα. Οι πιο σκοτεινές αναφορές μιλούν για τα Montauk Boys. Εκατοντάδες παιδιά που επήχθησαν από τους δρόμους και υποβλήθηκαν σε φρικτά ψυχολογικά πειράματα για να σπάσει η συνείδησή τους, ενώ στη συνέχεια χρησιμοποιήθηκαν ως αναλώσιμοι εξερευνητές. Τους έστελναν μέσα στις χρονικές πύλες χωρίς να ξέρουν αν θα επιστρέψουν ποτέ, μόνο και μόνο για να χαρτογραφήσουν το άγνωστο. Ήταν μια επιχείρηση που δεν γνώριζε ηθική, παρά μόνο την αιμονή για την απόλυτη κυριαρχία πάνω στο χωροχρόνο. Κάθε φορά που ο άνθρωπος προσπαθεί να δαμάσει τις δυνάμεις που ξεπερνούν την αντίληψή του, το τίμημα είναι βαρύ. Τον Αύγουστο του 1983 το πείραμα έφτασε στο απόλυτο οριακό του σημείο. Ο Ντάνκαν Κάμερον, εξαντλημένος και τρομοκρατημένος από τη χρήση των δυνάμεών του για λογαριασμό των μυστικών ερευνών, αποφάσισε να δώσει ένα τέλος. Σύμφωνα με τις καταθέσεις, ψιθύρισε μία εντολή στο υποσυνείδητό του. Απελευθέρωσε το θηρίο. Εκείνη τη στιγμή, μέσα από την καρέκλα, άρχισε να υλοποιείται μία οντότητα που δεν ανήκε σε αυτόν τον κόσμο. Ένα τεράστιο αποτρόπαιο όν που οι μάρτυρες περιέγραψαν ως κάτι ανάμεσα σε ζώο και εφιάλτη, άρχισε να εμφανίζεται και να γκρεμίζει τα πάντα στο πέρασμά του. Τα ηλεκτρονικά συστήματα αναφλέγονταν, οι τοίχοι της βάσης ράγιζαν και η ενέργεια που εκλειόταν ήταν τόσο μεγάλη που απειλούσε να καταπιεί ολόκληρο το Long Island. Για να σταματήσουν το κακό, οι τεχνικοί έκοψαν τα καλώδια με τσεκούρια και κατέστρεψαν τους πομπούς. Το θηρίο εξαφανίστηκε, αλλά η ζημιά ήταν ανεπανόρθωτη. Η βάση εκενώθηκε αστραπιαία. Οι συμμετέχοντες υποβλήθηκαν σε εξειδικευμένες μεθόδους πλύσης εγκεφάλου για να διαγραφεί κάθε ανάμνηση και οι είσοδοι των υπογείων επιπέδων σφραγίστηκαν με χιλιάδες τόνους τσιμέντου. Σήμερα το Camp Hero είναι ένα δημόσιο πάρκο, όμως οι επισκέπτες αναφέρουν ακόμα περίεργες δονήσεις στο έδαφος, ηλεκτρονικές συσκευές που τρελαίνονται και μία απόκοσμη αίσθηση ότι κάτω από τα πόδια τους οι σύραγγες δεν είναι άδειες. Οι φήμες επιμένουν. Το project Montauk δεν σταμάτησε ποτέ. Απλώς μεταφέρθηκε σε ακόμη πιο σκοτεινές απόρριτες τοποθεσίες, περιμένοντας τη στιγμή που η ανθρωπότητα θα είναι αρκετά έτοιμη για να υποταχθεί ξανά στις συχνότητές του. Το project Montauk παραμένει μία από τις πιο ενιγματικές υποθέσεις στην ιστορία της επιστημονικής συνωμοσιολογίας. Είναι το αποκοίημα μιας συλλογικής παράνοιας που επαναλαμβάνεται σε συγκεκριμένους κύκλους ή η απόδειξη ότι η επιστήμη έχει ήδη ξεκλειδώσει πόρτες που η κοινή λογική αρνείται να δεχτεί. Ένα είναι το σίγουρο, η σιωπή της βάσης στο Montauk είναι πολύ πιο ηχηρή από όσο αντέχουμε και οι πύλες που άνοιξαν εκεί ίσως να παραμένουν μισάνοιχτες μέχρι και σήμερα. Τα συμπεράσματα όμως, όπως πάντα, είναι δικά σου. Αν νιώθεις πως πίσω από αυτόν τον κόσμο υπάρχει κάτι περισσότερο που δεν διδάσκεται στα συνηθισμένα βιβλία, τότε ίσως ήρθε η στιγμή να ανοίξεις την πόρτα της γνώσης. Στην Ακαδημία Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής εξερευνούμε τον αόρατο κόσμο, τη συνειδητότητα, την ενέργεια, τα χωροχρονικά πεδία και τη δύναμη του ηλεκτρομαγνητισμού που μπορεί να αλλάξει τη ζωή σου, αλλά και τη ζωή των άλλων ως επαγγελματίας θεραπευτής. Γιατί η γνώση δεν είναι απλώς πληροφορία. Είναι δύναμη και η ισχύς αλλάζει πραγματικότητες. Και μην ξεχνάς, κάθε εβδομάδα έχουμε 2 νέα βίντεο στο κανάλι. Κάθε Κυριακή ταξιδεύουμε σε προχωρημένα και κοσμικά θέματα. Ενέργεια, θεραπείες, συχνότητες, το αόρατο και το σύμπαν. Και κάθε Πέμπτη συναντιόμαστε στην πιο υγιεινή πλευρά. Ψυχολογία, εσωτερική εξέλιξη και προσωπική ανάπτυξη. 2 κόσμοι, 1 αλήθεια. Η δική σου. Μέχρι την επόμενη φορά, υγεία και χαρά.